Έχει δυσανασχετήσει κόσμος που το έχει κλείσει βράδυ το μαγαζί? Βέβαια. Αρκετές φορές. Δηλαδή να έχουμε φτάσει, ξέρω εγώ, 5 το πρωί και να θέλουν κι άλλο. Αλλά έχουν συμβεί διάφορα τέτοια, ας πούμε, ευτράπελα. Ξέρεις, να περιμένουν απ' έξω, να κλείνουμε την ημέρα του Πάσχα και να γίνεται ψιλοχαμός, να μην φεύγουν την παραμονή της Πρωτοχρονιάς. Ναι, τέτοια έχουν γίνει. Οι επιστήμονες πια μιλούν για φαινόμενο εθισμού. Δεν υπάρχουν βεβαίως χημικές ουσίες στον οργανισμό, τεχνητές χημικές ουσίες, αλλά είναι οι ίδιες χημικές ουσίες που εκρίνει ο οργανισμός κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Στην Ελλάδα, 53 παιδιά είναι που παρακολούθηση. Και είναι βέβαιο ότι το πρόβλημα είναι ακόμα μεγαλύτερο, αλλά δεν έχει καταγραφεί. Έχεις νιώσει εσύ αυτόν τον εθισμό σε αυτό το παιχνίδι? Πολλές φορές. Και εκείνη την ώρα τι κάνεις, κλείνεις τον υπολογιστή? Εκείνη την ώρα δεν γίνεται να κλείσεις τον υπολογιστή άμα είσαι εθισμένος, αλλά μετά θα το καταλάβεις, δεν το καταλάβεις εκείνη τη στιγμή. Πώς το καταλαβαίνεις? Αυτά έρχονται μετά οι συνέπειες. Βλέπεις τους φίλους να απομακρύνονται, ξέρω εγώ, σιγά σιγά και εντάξει, δεν είναι τόσο καλό αυτό. Έχεις μείνει άυπνος για να παίξεις το παιχνίδι? Ναι, αρκετές φορές. Η μαμά σου σε μαλώνει? Εντάξει, απλά μου λέει να μην το κάνω γιατί δεν είναι καλό για την υγεία μου γενικότερα. Δεν είναι καλό για μένα. Το γεγονός ότι ξέρεις ότι υπάρχουν παιδιά στο πέδμα που νοσηλεύονται, ναι, σε τρομάζει? Θεωρούμε ότι δεν γίνεται εμείς να το πάθουμε αυτό, γιατί δεν θα φτάσουμε σε αυτό το σημείο, αλλά πολλοί έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο. Ξέρεις εσύ, ας πούμε, άτομα που πήγανε με κρίση, με κρίση εθισμού? Όχι, δεν ξέρω άτομα, αλλά ξέρω ότι γίνεται πάντως. Συμπτώματα έτσι, εθιστικά ποια είναι έτσι, από ό,τι έχεις δει και από τους φίλους? Όταν νευριάζεις και ξεσπάς, ας πούμε, σε άτομα τα οποία δεν έχεις λόγο να ξεσπάσεις. Κατάλαβα. Να τους βρήσεις ή να τους βαρέσεις. Και η αϊπνία? Η αϊπνία, ναι, παίζει σημαντικό ρόλο και στο σχολείο, ξέρω. Κακές επιδόσεις? Ναι, κακές επιδόσεις. Δεν μπορείς να σηκωθείς και παίρνεις απουσίες. Τα έχεις περάσει όλα αυτά ή έχεις περάσει κάποια? Όχι, έχω περάσει αρκετά από αυτά. Και δεν τρόμαξες? Όταν τα βλέπω αυτά, λέω, ας πούμε, δεν θα το ξανακάνω αυτό γιατί δεν είναι ωραίο και κάνω κακό στον εαυτό μου. Υπάρχουν και σωματικά συμπτώματα. Το πιο συχνό είναι η κεφαλαλγία, ο πονοκέφαλος ή η ξηρότητα των οφθαλμών και η κόπωση, η κούραση των οφθαλμών. Μπορεί να υπάρχουν αυτόματες κινήσεις πληκτρολόγησης. Έχουν αναφερθεί στη βιβλιογραφία και επεισόδια σπασμών μετά από μακροχρόνια παραμονή, γιατί όπως είπαμε δεν υπάρχει η ξεκούραση του ύπνου όπως είναι σε ένα φυσιολογικό πρόγραμμα ενός εφήβου αυτής της ηλικίας. Οπότε σίγουρα υπάρχουν και σωματικά συμπτώματα και επιπτώσεις σημαντικές και στη σωματική υγεία.